Δεν μπορεί να τραβήξω εγώ. Για να μην... Όχι, εντάξει. Ταλαιπωρείς τον άνθρωπο. Α, και 2,4. Ωραία κλειδί. Βαρκάκι και 2,4. Κόβει τώρα, Α, καλά, ωραία. Μιχάλη, γράφει τώρα, Φοβερό. Έχει 150 αμπέρ speed control. 150 αμπέρ. Καλά, τι μοντέρ έχει μέσα. Έχει ένα γαϊδούρι. ένα extra large της Feigao. Feigao, 1800 kV. Καβέ, ναι. 1800 kV, in runner, υδρόψητο. Και μπαταρία, τι μπαταρία έχει. Έχω δύο παράλληλες, 2.350, 14,8 V, 25 σε. Wow. Μιχάλη, να το σταματήσω. Όχι, τράβα. Πόση ώρα σε βγάζει. Παίζω κάνα τέταρτο. Μπορεί και λιγότερο. Άλλο. Όπως πέρα πηγαίνει. Εγώ το υπολογίζω 70 μίλια την ώρα. Τράβα και εσύ. Τις μπαταρίες από ποιον παίρνεις. Από το Hobby City. Αχ, τι κάνει. Ζήπη και Ρήνο έχουν κυκλοκίσει από το Hobby City. Ρήνο. Είναι πολύ καλές από την αλήθεια γιατί αυτά τους ιδίως είναι για τα βουλή. Γιατί εγώ πήγα και πλήρωνα υδροπλανάκια Flight Power 40 ευρώ τη μία και να μην πω ότι είναι και μάπα. Εντάξει, δεν έχω πάρει ποτέ ακριβή μπαταρία. Και το άλλο το βαρκάκι εδώ το μικρό έχει κάτι που λέει. Αυτό που τις πήρα από εδώ και τις πήρα ακριβά. Δεν βλέπω διαφορά. Γιατί τώρα άμα δεις το άλλο θα είναι κρύες η μπαταρία. Μιχάλη, θα σταματήσω. Όχι, μπράβο. Πόσο ρε Μιχάλη, 100 ώρες. Γεια.